το Θεό, αδελφοί. Όντως, ο Σταυρός του Χριστού έχει τις λύσεις για όλα τα προβλήματα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Θα διαβάσω λίγα εδάφια από τη σελίδα 657, είναι το βιβλίο του προφήτη Ισαΐα. Είναι το μη ήτα, είναι το 48 Ισαΐας, από το εδάφιο 16. «Πλησιάσατε, λέει, προς εμέ, ακούσατε τούτο. Απ' αρχής δεν ελάλησα εν κρυπτό. Εξώτου έγινε τούτο, εγώ ήμουν εκεί. Και τώρα, Κύριος ο Θεός απέστειλε με και το πνεύμα αυτού. Ούτω λέγει Κύριος, ο λυτρωτής σου, ο Άγιος του Ισραήλ. Εγώ είμαι Κύριος ο Θεός σου, ο διδάσκων σε για την ωφέλειά σου και ο οδηγών σε δια της οδού διείς έπρεπε να υπάγεις. Ήθε να ήκουες τα προστάγματά μου, τότε η ειρήνη σου ήθελον είστε ως ποταμός και η δικαιοσύνη σου ως κύματα θαλάσσης και το σπέρμα σου ήθελεν είστε ως η άμμος και τα έκγωνα της κοιλίας σου ως τα λιθάρια αυτής. Το όνομα αυτού δεν ήθελε να αποκοπεί, ουδέ εξαλειφθεί απέμπροσθέν μου. Εξέλθετε εκ της Βαβυλώνος, φεύγετε από τον Χαρδαίων. Με τα φωνής αλλαλαγμού αναγγείλατε, διακηρύξατε τούτο. Εκφωνήσατε αυτό έως εσχάτου της γης. Είπατε, ο Κύριος ελύτρωσε τον δούλον αυτού Ιακώβ. Και δεν εδίψασαν, ότε οδήγει αυτούς δια της ερήμου, έκαμε να ρεύσωση δι' αυτούς ύδατα εκ πέτρας. Και έσχισε την πέτραν και τα ύδατα έρευσαν. Η ειρήνη δεν είναι εις τους ασεβείς, λέγει Κύριος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και βλέπετε ότι ο Θεός έχει μία πρόθεση, έχει ένα σχέδιο να δίνει ειρήνη, αδελφοί. Να έχουμε ειρήνη. Να μην υπάρχει πόλεμος εδώ. Και να μην κατεβαίνει και εδώ. Και λέει ο Κύριος, πλησιάσατε προς εμένα, το πρώτο πράγμα. Δεν σας συμφέρει να υπάρχει απόσταση μεταξύ εμένα που είμαι ο Θεός και εσείς που είσαστε οι άνθρωποι. Πλησιάσατε προς εμένα. Ακούστε το. Ξανακούστε το. Άπαξ, λέει, μίλησε ο Θεός. Μία φορά μίλησε ο Θεός. 2 φορές το άκουσα. Λέει ο Δαβίδ. Ακούστε το. Από την αρχή δεν μίλησα στα κρυφά, λέει ο Κύριος. Δεν πήγε στον κήπο της Εδέμ και μίλαγε στα κρυφά. Μίλαγε στον Αδάμ, δεν μίλαγε στην Εύα. Έπιανε την Εύα, δεν μίλαγε στον Αδάμ. Μιλάει ο Χριστός στους μαθητές, στους Αποστόλους και δεν μιλάει σε κανέναν άλλον. Αυτά που λέει στον Πέτρο, άλλα λέει στον Ιωάννη. Δεν κάνει τέτοια πράγματα, δε Θεός. Δεν μιλάει στο κρυφά. Και δεν λέει άλλα στον έναν και άλλα στον άλλον. Σε όλους μας θα πει τα ίδια μηνύματα. Όταν έγινε αυτό, εγώ ήμουνα εκεί. Όταν έγινε αυτό στη ζωή σου, ποιο είναι αυτό στη ζωή σου? Ξέρουμε πολύ καλά, αδελφοί. Τι περνάει ο καθένας μας. Άκουσα τελευταία σε ένα κήρυγμα από έναν αδελφό, την ομολογία, κάτι που συνέβη σε έναν άλλον αδελφό. Ήταν και πρεσβύτερος, δεν ξέρω αν ήταν και επιμένας. Είχε παιδιά, η μεγάλη του κόρη ή μία από τις κόρες του τέλος πάντων, φτάνει 17, 18, 19 χρονών. Πιστότατο παιδί το κορίτσι, άγιο παιδί, και σκοτώνεται σε τροχαίο δυστύχημα. Και ο αδελφός μένει με μια απορία. Κύριε, πού ήσουνα? Το παιδί του δεν ήταν στην ασωτεία. Το παιδί ήταν ένα παιδί το οποίο μεγάλωνε στην εκκλησία, βαφτισμένο με πνεύμα Άγιο, μπορεί να είναι και χαρισματούχο, διάβαζε το Λόγο του Θεού, ήταν ένα άριστο παιδί και πνευματικά. Και συνέβη ένα τροχαίο δυστύχημα και πεθαίνει, ακαριέα. Και ο αδελφός αδελφή για 2 χρόνια, και μπήκα στη θέση του γιατί είμαι και εγώ πατέρας, έμεινε στην προσευχή να λέει, Κύριε, πού ήσουνα την ώρα που έγινε το τροχαίο? Δεν λέει ο λόγος σου αυτό, δεν λες εκεί, δεν λες το άλλο. Γιατί δεν προστάτεψες το παιδί μου?
Πού ήσουνα, λέει, την ώρα που πέθανε το παιδί μου. Και μετά από 2 χρόνια ανοίγει το στόμα του ο Κύριος. 2 χρόνια κρατούσε σιωπή ο Κύριος. Ο αδελφός έμεινε. Σαν τον Ιώβ. Το δέχτηκε. Αλλά ρωτούσε το γιατί. Και το πού ήσουνα, Κύριε. Η στενοχώρια και το βάρος. Δυσβάσταχτο. Όσοι είμαστε γονείς το καταλαβαίνουμε. Και μετά από 2 χρόνια λύνει τη σιωπή του ο Κύριος, αδελφέ. Ο πατέρας. Και του μιλάει ο πατέρας. Και του λέει, εκεί ήμουνα. Και εγώ, λέει, την παρέλαβα και η θυγατέρα σου τώρα περνάει πολύ καλύτερα. Αλλά μάθε και σου θυμίζω ότι ήμουνα και εκεί όταν σκοτώνανε και το δικό μου το παιδί. Ήμουνα και στο θάνατο του παιδιού μου, όχι μόνο του δικού σου του παιδιού. Και εκεί ο αδελφός ελευθερώθηκε. Και το πήρε ότι ο ουράνιος πατέρας του έδωσε την απάντηση μέσα από το θάνατο του δικού του του παιδιού. Όπως ήμουνα όταν σκοτώνανε το δικό μου το παιδί, εκεί ήμουνα όταν πέθανε και το δικό σου το παιδί. Και τους 2 μαζί μου τους έχω. Δεν πόνεσε ο πατέρας όταν είδε το γιο του να πεθαίνει. Όταν τον κοροϊδεύανε. Όταν τον χλευάζανε. Όταν του λέγανε κατέβα κάτω, αν είσαι βασιλιάς, αν είσαι ο γιος του Θεού. Κατέβα κάτω, απόδειξέ μας το τώρα. Εκεί ήταν αδελφοί ο πατέρας. Τα άκουγε. Τα έβλεπε. Τις πληγές. Το αγκάθινο στεφάνι. Είδε το παιδί του με αγκάθινο στεφάνι, αδελφοί. Ο βασιλιάς των βασιλέων, γυμνός. Ξέρετε, δεν τους φοράγανε ρούχα. Από εκεί που τους βασανίζανε με το μαστίγιο μέχρι το Γολγοθά, το Βία Ντολορόσα που λένε, ο δρόμος των παθών, που βαλάγανε το σταυρό τους, γυμνοί αυτοί που ήταν, γιατί θέλουν να τους ξεφτελίσουν τελείως. Τους ανεβάζανε πάνω γυμνούς, σε ένα ξύλο το οποίο δεν ήταν και πλανισμένο, με αγκάθια, ξέρετε, με τις αγκίθες, και το κορμί από πίσω που έχει φάει τις βουρδουλιές και έχει τις πληγές ανοιχτές, να ξύνεται πάνω στις αγκίθες οι πληγές. Το αίμα να τρέχει. Εκεί ήμουνα, λέει. Πού ήσουνα, Κύριε, όταν μου συνέβη αυτό? Πού ήσουνα, Κύριε, όταν έχασα τη δουλειά μου? Πού ήσουνα, Κύριε, όταν πονάω? Εκεί είμαι, λέει ο Κύριος. Δεν σε έχω αφήσει ποτέ μόνο. Και αυτό είναι το μεγαλείο της αγάπης, αδελφοί. Ένας πατέρας που μπορεί να δώσει ελευθερία. Μπορούσε να κατεβάσει το γιο του από το σταυρό. Μπορούσε να κάνει το παιδί του να μην πονάει. Μπορούσε να τον κάνει να μην πεθάνει. Το ήξερε ο Χριστός. Προσευχήθηκε γι' αυτό στον κήπο της Γεστημανή. Λέει, ξέρω, Πατέρα, ότι τα πάντα δύνασε. Εάν είναι δυνατόν, να απέλθει αυτό το ποτήρι από μπροστά μου. Και προσευχήθηκε 3 φορές και ο ιδρώτας του έβγαινε με αίμα. Είναι ιατρικό φαινόμενο αυτό, το οποίο συμβαίνει πάρα πολύ σπάνια. Να βγει από έναν άνθρωπο που αγωνιά τόσο πολύ, ιδρώτας, όλοι ιδρώνουμε, και ξέρει πώς είναι να ιδρώνεις την αγωνία σου. Ιδρώνουν τα χέρια σου, τα χέρια, και αρχίζει μετά ο ιδρώτας και από το πρόσωπο. Αλλά να βγαίνει ιδρώτας με αίμα είναι κάτι πολύ σπάνιο. Ήξερε ο Κύριος, το που διάβασε και ο αδελφός, ότι έπρεπε πάνω στο σταυρό να δώσει τη μάχη των μαχών. Λέει ο Ισαΐας, εμείς τον νομίσαμε τετραυματισμένο για τις αμαρτίες του. Εκείνος όμως έπαθε για την ειρήνη ημών. Ο Κύριος έπαθε εκεί για την ειρήνη ημών. Και λέει, εκεί ήμουνα. Και εκεί ήταν ο Θεός, αδελφοί, πάντοτε, ό,τι και αν περνάμε. Και τώρα, Κύριος ο Θεός με απέστειλε και το πνεύμα αυτού. Και τώρα, λέει ο Χριστός, το γνωρίζουμε πλέον εμείς, γιατί γνωρίζουμε τα της Καινής Διαθήκης. Έχουμε παραλάβει το Ευαγγέλιο της ειρήνης. Με απέστειλε μετά το Σταυρό
και την Ανάσταση δεν άλλαξε ο ρόλος του Κυρίου. Δεν απέκτησε άλλη εργασία στον ουρανό. Δεν σταμάτησε, δεν τον... Άντε πήγαινε για διακοπές τώρα εσύ. Θα τα αναλάβω εγώ, λέει ο πατέρας. Θα στείλω το Πνεύμα το Άγιο. Εσύ ξεκουράσου. Δεν σε χρειάζομαι άλλο. Όχι. Μετά το Σταυρό και την Ανάσταση, με απέστειλε και το Πνεύμα αυτού. Σας συμφέρει να πάω εγώ στον Πατέρα, διότι άλλος Παράκλητος θα έρθει, το Πνεύμα της αληθείας. Αυτός θα λάβει από μένα και ό,τι του πω εγώ θα λαλήσει. Και βλέπουμε ότι μετά την Ανάσταση ο Κύριος απεστάλλει και πάλι στους μαθητές. Και είναι και ανάμεσά μας ο Κύριος τώρα εδώ, που 2 ή 3 συνηγμένοι είμαι και εγώ ανάμεσά τους. Και ποτέ δεν λέει, πω, αυτοί μαζεύτηκαν στο όνομά μου και πρέπει να πάω να τους συναντήσω. Ποτέ δεν λέει ο Κύριος γογγίζοντας, πω τώρα, Κυριακή πρωί, πρέπει την Κυριακή το πρωί να είμαι σε όλες τις εκκλησίες μέσα. Βρε το απόγευμα, δεν πάτε να κάνετε κάτι άλλο, δεν πάτε να πιείτε έναν καφέ, δεν πάτε να μιλάτε για τον κόσμο, να με αφήσετε και εμένα ελεύθερο την Κυριακή το βράδυ. Όχι, και την Κυριακή το βράδυ μας βάζει στην καρδιά να μιλάμε για Αυτόν και ξανά είναι εκεί ανάμεσά μας. Και τη Δευτέρα το πρωί δεν θέλει να μας απορροφήσουν οι σκέψεις, το άγχος, η αγωνία και να τον αφήσουμε να κάνει κάτι άλλο. Θέλει και τη Δευτέρα το πρωί να είναι μαζί σου. Θέλει και τη Δευτέρα όλη μέρα να είναι μαζί σου. Και την Τρίτη όλη μέρα. Και το Πνεύμα αυτό. Και το Πνεύμα λέει θα είναι μαζί σας και μέσα σας θα μένει. Ούτω λέγει Κύριος ο λυτρωτής σου. Όχι ο κριτής σου. Ο σωτήρας σου. Άκου τι λέει Κύριος ο σωτήρας σου. Ο Άγιος του Ισραήλ. Εγώ είμαι Κύριος ο Θεός σου, ο οποίος σε διδάσκω για την ωφέλειά σου. Εφανερώθη η χάρις του Θεού η σωτήριος, επεφανερώθη από πάνω. Η σωτήριος, εις πάντας ανθρώπους, διδάσκουσα ημάς, όχι κρίνουσα ημάς. Δεν μας κρίνει, αδελφοί, η χάρις του Θεού. Έχουμε αρκετούς κριτές, έχουμε αρκετούς κατήγορους. Κατηγορούμε και εμείς πολλές φορές τον εαυτό μας. Η χάρις του Θεού δεν ήρθε να μας κατηγορήσει. Η χάρις του Θεού ήρθε να μας διδάξει για την ωφέλειά μας. Να αρνηθούμε την ασέβεια, τις κοσμικές επιθυμίες και να ζήσουμε τον παρόντα αιώνα δικαίως, σοφρόνος και ευσεβώς, προσμένοντες τη μακαρία ελπίδα της έλευσης εκείνου. Ο οδηγών σε δια της οδού, δια της οποίας έπρεπε να υπάγεις. Και σήμερα να ψάξουμε και να βρούμε εάν είμαστε στη σωστή οδό. Στείτε επί τας οδούς. Μην προχωρήσεις στον δρόμο σου αν δεν είσαι σίγουρος ότι αυτός ο δρόμος που είσαι οδηγεί στη Βασιλεία των Ουρανών. Ρωτήσατε περί της αιωνίου τρίβου. Ρωτήσατε. Ποιον θα ρωτήσω? Θα ρωτήσω τον Κύριο που είναι στη ζωή μου. Για να μου δώσει πληροφορία Πνεύματος Αγίου. Είμαι στην τεθλιμμένη οδό σήμερα, η οποία οδηγεί στη Βασιλεία των Ουρανών. Ή μήπως είμαι στη φαρδιά, τα οποία τα τέλη αυτής οδηγούν στην απώλεια. Και λέει ο Κύριος, για τις οποίες έπρεπε να υπάγεις. Δεν είσαι. Λέει εδώ. Είμαι. Είσαι. Μη βιαστείς να πεις ούτε ναι ούτε όχι. Δώσε στον Κύριο την ευκαιρία να σου απαντήσει. Ο Κύριος μόνο γνωρίζει 100%. Εδώ λέει έπρεπε να υπάγεις. Σε αυτούς που το γράφει δεν ήτανε. Ήθε, μακάρι, να άκουγες τα προστάγματά μου. Τότε η ειρήνη σου θα ήτανε σαν ποταμός και η δικαιοσύνη σου σαν τα κύματα της θαλάσσης. Τα κύματα δεν είναι πουθενά ριχά, τα κύματα θέλει βάθος.
Και το κύμα είναι η ενέργεια που δίνει ο άνεμος, κινητική, μέσα στο υγρό που είναι το νερό και αρχίζει και κινείται. Και δημιουργεί αυτό που λέμε εμείς τα κύματα. Η ειρήνη. Είχες ποτέ στη ζωή σου ειρήνη σαν τα κύματα της θαλάσσης? Δεν είναι αυτοί που φέρνουν τα χρήματα. Δεν είναι αυτοί που φέρνει ο τραπεζικός λογαριασμός όταν στο τέλος του μήνα σου έχουν μείνει και 2 παράδες πίσω. Δεν είναι αυτή η ειρήνη που έχουμε όταν κλείνουμε τις διακοπές για το καλοκαίρι. Όταν γέννησε η γυναίκα μας, όταν ο άντρας σου πήρε προαγωγή στη δουλειά, όταν παντρεύτηκες, όταν θα σε θεράπευσε ο Κύριος. Η ειρήνη ως ποταμός και σαν το κύμα της θαλάσσης, τόσο δυνατή να είναι η ειρήνη, που τα σκεπάζει όλα. Και σήμερα πρέπει να δω μέσα στην καρδιά μου εάν απολαμβάνω αυτή την ειρήνη. Μια ειρήνη που δεν μπορεί να την σταματήσει κανένας. Μια ειρήνη που αντλείται, ξεκινάει από μία πηγή, ο ποταμός, από κάπου παίρνει νερό. Και αν πάμε πίσω τον ποταμό, πίσω τον ποταμό, θα πάμε σε έναν συνήθως καταράχτη. Και ο καταράχτης από πάνω, ξέρετε, έχει ένα βράχο που βγαίνει από μία σχισμή νερό. Αυτό το νερό βγαίνει μέσα από τα έγκατα της γης. Άρα, το ποτάμι τροφοδοτείται από έναν βράχο που έχει μία σχισμή και τρέχουν νερά ασταμάτητα. Δεν είναι το ποτάμι από μόνο του βρίσκει νερό. Δεν μπορείς, βρες ειρήνη. Πήγαινε δες, αδελφέ μου, και το κάναμε. Και το έχουμε δοκιμάσει στη ζωή μας. Με τις δικές μας δυνάμεις να τα βγάλουμε πέρα. Να μεγαλώσω, να διαβάσω. Όλα αυτά, αδελφοί, έχουν τον δικό μου εγωισμό. Εγώ να διαβάσω, να μεγαλώσω, να παίξω, να φάω, να ντυθώ, να παντρευτώ, να σπουδάσω, να δουλέψω. Όλα αυτά δείχνουν μια μεγαλομανία και για μια εμπιστοσύνη στον εαυτό μου, ότι εγώ είμαι ο βράχος και βγαίνουν από μέσα μου αυτά τα ύδατα. Εγώ. Και λέει ο Θεός, σταμάτα. Δεν θα καταφέρεις τίποτα. Δεν υπάρχει ειρήνη εις τους ασεβείς. Άνευ μου δεν δύναστε να κάνετε τίποτα. Γι' αυτό και βλέπουμε ότι στη Νέα Διαθήκη, εδώ είναι στην Παλαιά Διαθήκη. Και έχουμε πει πολλές φορές και πρέπει να το θυμόμαστε, η Διαθήκη είναι μια συμφωνία, ένα συμβόλαιο. Στο συμβόλαιο λοιπόν τώρα που έχουμε εμείς, αν πάμε στην προς Εφεσίους επιστολή, αδελφοί, στο 2ο κεφάλαιο, θα δούμε ότι η ειρήνη πλέον, η ειρήνη μας, δεν είναι απλά ένα ποτάμι και κύματα, είναι ένα πρόσωπο. Εφεσίους 2ο κεφάλαιο, 14 εδάφιο. Διότι αυτός είναι η ειρήνη ημών. Ποιος είναι αυτός? Ο Ιησούς Χριστός. Ο οποίος έκανε τα δύο ένα και έλυσε το μεσότυχον του φραγμού, καταργήσας την έχθρα στο σώμα του, τον νόμο των εντολών μέσα στα διατάγματα, για να χτίσει στον εαυτό του τους δύο σε ένα νέο άνθρωπο, φέρον ειρήνη. Άρα υπάρχει ένα πρόσωπο το οποίο έφερε την ειρήνη και αυτό το πρόσωπο που έφερε την ειρήνη είναι ο Χριστός. Και στην Παλαιά Διαθήκη, εκεί που διαβάσαμε, ο Χριστός είναι ο βράχος που ακολουθούσε τους Ισραηλίτες και έβγαινε το νερό από μέσα. Πάλι ο Χριστός ήταν αυτός που έδινε το νερό και ήθελε αυτό το νερό να διασχίζει το στρατόπεδο των Ισραηλιτών και να είναι τόσο πολύ μέσα στην έρημο που δεν έχει ξαναακουστεί, σε ένα φιλόξενο μέρος, σε ένα άνυδρο μέρος, σε ένα ξηρό μέρος, να υπάρχει ένα ποτάμι
του οποίου τα νερά να δημιουργούν και κύματα. Αυτά γινόντουσαν στον Νείλο, γινόντουσαν στον Ιορδάνη ποταμό, τους καιρούς που υπήρχε πολλά νερά. Αλλά στην έρημο, αυτό δεν έχει ξανακουστεί. Μα δεν υπάρχει σταγόνα νερού στην έρημο. Και όμως στην έρημο, στο στρατόπεδο των Ισραηλιτών, υπήρχε ένας βράχος, από τον οποίο έβγαινε αυτό το νερό και ποτιζόταν όλος ο λαός. Και τώρα στη Νέα Διαθήκη μας λέει αυτό το πρόσωπο είναι ο Ιησούς Χριστός. Έφερε την ειρήνη. Είναι η ειρήνη μόνο. Για να συνδιαλλάξει, για να συμφιλιώσει αυτές τις δύο πλευρές σε ένα σώμα προς το Θεό, δια του Σταυρού. Πού ήσουνα, Κύριε? Εκεί ήμουνα. Γι' αυτό και πρέπει να πάμε και εμείς εκεί, αδελφοί. Διότι όποιος είναι στο Σταυρό, όποιος πλησιάζει και γνωρίζει τον Κύριο και τα παίρνει όλα από την πηγή, δεν ρωτάει για τον εαυτό του μετά τίποτα, παίρνει όλες τις απαντήσεις από τον Κύριο. Τι θα πεις στον Κύριο άμα είσαι κάτω από το Σταυρό? Πονάω. Μα βλέπεις τον Κύριο μόνο για να αναπνεύσει ένας σταυρωμένος, τον σταυρώνανε με τέτοιο τρόπο, σας το έχω ξαναπεί, που έπρεπε να πατάει τα πόδια τα καρφωμένα και να δίνει δύναμη να ανεβαίνει για να μπορεί το κορμί του να παίρνει οξυγόνο στο πνεύμονα. Δεν είναι να πνεύσει αλλιώς. Μετά κρέμαγε. Και επειδή ο άνθρωπος όταν μιλάει εκπνέει, καταλαβαίνετε τους 7 λόγους που έδωσε ο Κύριος πάνω στο Σταυρό, πόσο πόναγε εκείνη την ώρα, αδελφοί. Έχεις πάει στον Κύριο και να του πεις «Πονάω». Να σου βγει το αίτημα με πόνο από μέσα. Το έχω κάνει. Και όλοι το έχουμε κάνει. Έχουμε πονέσει σε βαθμό που λες «Πονάω, Κύριε». Δεν με βλέπεις. Δεν με ακούς, Κύριε. Και ακούς τον Κύριο να σου λέει «Πλησίασέ με». Μα Κύριε, δεν καταλαβαίνεις τι σου λέω? Πονάει η ψυχή μου. Τα χάνω όλα. Είμαι μόνος. Σου λέει πλησίασέ με. Όταν τον πλησιάσεις τον Κύριο, σου δείξει τα τρυπημένα χέρια πάνω στο Σταυρό, δεν καταλαβαίνεις ότι ο δικός σου ο πόνος δεν είναι τίποτα μπροστά σε εκείνο τον πόνο. Η δικιά σου η μοναξιά και αυτό που περνάς εσύ δεν είναι τίποτα μπροστά σε αυτό που περνάει εκείνος που δεν το άξιζε. Δεν άξιζε αυτό το θάνατο. Δεν άξιζε καν να πεθάνει. Όχι να βασανιστεί, όχι να εξευτελιστεί. Όχι να μείνει εκεί κρεμάμενος και τις 3 τελευταίες ώρες να πάρει και το βλέμμα του ο πατέρας από πάνω. Να τον αφήσει τελείως μόνο ο πατέρας τις 3 τελευταίες ώρες. Γιατί? Όχι γιατί ο πατέρας δεν μπορούσε να τον βλέπει, όχι γιατί δεν ήθελε να είναι εκεί. Αλλά γιατί εκείνη την ώρα πήρε όλες τις αμαρτίες όλου του κόσμου μέσα του. Καθώς έχινε το αίμα μέσα από τις πληγές του, έβγαινε το αίμα, αιμορραγούσε ο Κύριος, το Άγιο αίμα δινότανε για τις αμαρτίες όλου του κόσμου. Και καθώς η αμαρτία σου και η αμαρτία μου έμπαινε μέσα, γινόταν αυτό που ήταν γεγραμμένο, καταραμένος, ο κρεμάμενος επάνω στο ξύλο. Και ένας Άγιος Θεός, ο Άγιος του Ισραήλ που διαβάσαμε, δεν μπορούσε πλέον να είναι στην παρουσία κάτι τόσο βδελιρού. Όλη η αμαρτία όλου του κόσμου συγκεντρώθηκε μέσα σε αυτό το Άγιο κορμί. Και ο Κύριος αιμορραγούσε. Γι' αυτό και έφερε την ειρήνη μας, αδελφοί. Γι' αυτό και λέει δια των πληγών αυτού εμείς οι άθιμεν. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και ελθόν εκήρυξε Ευαγγέλιο ειρήνης. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αλλού θα ονομαστεί το Ευαγγέλιο της δόξας. Αλλού θα ονομαστεί το Ευαγγέλιο της βασιλείας. Αλλού θα το πει το Ευαγγέλιο του Χριστού. Αλλά είναι και το Ευαγγέλιο της ειρήνης. Εις εσάς τους μακράν, σε αυτούς που ήσασταν μακριά. Και στους πλησίον τους Εβραίους.
Διότι δι' αυτού έχουμε αμφότερη την είσοδο προς τον Πατέρα, δια ενός πνεύματος. Άρα λοιπόν δεν είστε πλέον ξένοι και παρυπίδημοι, δεν είστε ξένοι, ούτε από μια άλλη πατρίδα. Να σε ξεχωρίζει το χρώμα, η γλώσσα, η καταγωγή σου. Αλλά συμπολίτες των Αγίων και η οικογένεια του Θεού. Επικοδομηθέντες πάνω στο θεμέλιο των Αποστόλων και Προφητών, όντως αυτουνού του Χριστού, ο οποίος είναι ο ακρογωνιαίος λίθος, το θεμέλιο στο οποίο κτίζεται η οικοδομή. Στο οποίο λέει, πάνω στο οποίο όλη η οικοδομή, συναρμολογούμενη, όλα τα στοιχεία της οικοδομής, πόρτες, παράθυρα, δάπεδα, τείχη, αυξάνεται εις ναών Άγιον εν Κυρίω, εν το οποίο κι εσείς συνοικοδομήστε εις κατοικητήριον του Θεού για το Πνεύματος. Γι' αυτό είναι και ο Κύριος που λέει, μακάρι να άκουγες τα προστάγματά μου. Τότε ο Χριστός, η ειρήνη ημών, θα ήταν μαζί σου. Και αν στην Παλαιά Διαθήκη, αδελφοί, που το γράμμα του νόμου θανατώνει, ένας Άγιος άνθρωπος που κρατούσε όσο μπορούσε και μετανοούσε για τα λάθη του, είχε την υπόσχεση ότι η ειρήνη του θα ήταν σαν ποταμός και σαν κύματα θαλάσσης. Πότε? Τότε. Και το θαυμάζουμε. Και δεν το έχω μέσα στη ζωή μου κάθε μέρα. Το ποτάμι και αυτά τα κύματα. Για σκέψου στη Νέα Συνθήκη, γιατί εμείς είμαστε της Νέας Συνθήκης. Εμείς είμαστε της Διαθήκης του Ιησού Χριστού που γράφτηκε με το αίμα Του. Για σκέψου πόσο ανώτερης, λέει, Διαθήκης ή το εισηγητής και τέλειων υποσχέσεων. Σκέψου η ειρήνη που δίνει κάθε αυτού ο Χριστός τώρα. Να έχεις τον άρχοντα της ειρήνης, γιατί τώρα ο Χριστός είναι ο άρχον της ειρήνης. Να κατοικεί μέσα σου, όχι τα ύδατα, αλλά ο ίδιος ο άρχοντας της ειρήνης. Γι' αυτό και λέει στην προς Ρωμαίους επιστολή, όταν ο Χριστός κατοικεί μέσα σου, το σώμα είναι νεκρό για την αμαρτία, αδελφοί. Το πρώτο πράγμα που φέρνει η ειρήνη του Χριστού, που είναι η δικαιοσύνη του Θεού της Καινής Διαθήκης. Η ειρήνη που φέρνει ο βασιλιάς της ειρήνης μέσα σου, είναι νέκρωση του σώματος για την αμαρτία. Το σώμα δεν μπορεί να αμαρτήσει, αδελφοί. Όταν είμαστε λουσμένοι με την παρουσία του Θεού, δεν μπορούμε να κοιτάξουμε δεξιά και αριστερά. Δεν μας αρέσουν τα άσματα της Βαβυλώνας που λέει «Εξέλθετε εκ της Βαβυλώνας». Βγείτε από εκεί μέσα. Όταν έχεις το Χριστό μέσα στην καρδιά σου και βασιλεύει η ειρήνη πλέον, όχι ένα ποτάμι, όσο ορμητικό και όσο μεγάλα κύματα και μπορεί να βγάλει. Δεν το υποτιμάμε, το ζητάμε και το εξητάμε, αλλά σκέψου πόσο ανώτερη η ειρήνη δίνει η παρουσία του Ιησού Χριστού, αδελφοί, μέσα στην καρδιά των Αγίων. Είναι αυτή η ειρήνη που έκανε το Στέφανο να μην φοβηθεί όταν τον δικάζανε και να πει όλη την αλήθεια μπροστά στους δικαστές του. Είναι αυτή η ειρήνη του Παύλου και του Σίλα μέσα στη φυλακή. Δαρμένη, απελπισμένη, όμως έχοντας το Χριστό μέσα στην καρδιά τους. Και έχοντας το Χριστό την ειρήνη μέσα στην καρδιά, άρχισαν και ψέλνανε. Δεν κάνανε κάποια συνθήκη. Εμείς θα ψάλουμε τώρα και εσύ θα κάνεις σεισμό να μας ελευθερώσεις. Δεν είπανε κάτι τέτοιο. Τους αρκούσε ο Χριστός. Αφού έχω το Χριστό, έχω τα πάντα. Και αν πεθάνω, θα πάω 1 ώρα αρχίτερα μαζί Του.
Απολαμβάνω το Χριστό στη ζωή μου. Δεν έχει σημασία αν είμαι σε μια φυλακή, αν είμαι σε ένα παλάτι. Αν έχω πολλά, αν έχω λίγα, αν έχω καθόλου. Έχω το Χριστό, θα ψάλω σε Αυτόν. Σαν την Μαρία τη Μαγδαληνή, η οποία πήρε τα αρώματα να πάει να τα αλείψει στο νεκρό σώμα του Κυρίου. Το νεκρό σώμα του Κυρίου, τι θα σου δώσει, Μαρία? Και Μαρία έχει και ένα στρατιώτη απ' έξω, έχει και μια μεγάλη πέτρα. Έχουν πολλά προβλήματα, Μαρία. Ό,τι έκανες με τον ζωντανό Χριστό. Τώρα ο Χριστός είναι νεκρός, φυλάτεται από στρατιώτες, υπάρχει και μια μεγάλη πέτρα από πάνω και η στρατιώτα τους έχει πάρει ο ύπνος, υπάρχει πέτρα. Ποιος θα σου αποκυλήσει την πέτρα? Και αν αποκυλιστεί και η πέτρα, θα πας μπροστά σε ένα θέαμα ενός νεκρού ανθρώπου. Κι όμως, νωρίς το πρωί, φορτωθήκανε τα αρώματα και πήρανε το δρόμο για τον τάφο του Κυρίου. Δεν τους σταμάτησε το πρόβλημα. Δεν τους σταμάτησε ο φόβος, δεν τους σταμάτησε τίποτα. Θα πάω να βρω το Χριστό. Και δεν περιμένω τίποτα από αυτόν τον Χριστό τώρα. Γιατί δεν ζει, το ξέραμε. Δεν είχαν πιστέψει ότι τώρα ο Χριστός είναι ανεστημένος. Και φτάνοντας εκεί, δεν βλέπουνε τους φύλακες, βλέπουνε τον λίθο αποκεκυλημένο και τον άγγελο να κάθεται πάνω στο λίθο. Το στρατιώτη, τον ουράνιο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ποιοι τα είδαν αυτοί, αδελφοί? Αυτοί που έχουν ζήλο για αυτά που έχει ζήλο και ο Θεός. Εγώ είμαι, λέει, ζηλότυπος για την Ιερουσαλήμ. Ζηλεύει ο Χριστός την εκκλησία του όπως ζηλεύει ένας άντρας τη γυναίκα του. Όπως ένας άντρας, άμα δει έναν άλλον άντρα να κοιτάει τη γυναίκα του, λέει η ζηλοτυπία είναι το μένος του ανδρός. Μην τυχόν και κάποιος άντρας άλλος δει τη γυναίκα μου. Δεν το αντέχεται αυτό ο άντρας, αδελφοί. Και ο Χριστός έχει τέτοιο ζήλο για την εκκλησία του. Μην την κοιτάξει άλλος και μην κοιτάξει και εκείνη άλλον. Θα γίνει, συγχωρέστε με την έκφραση, χαμός. Και κάτι άλλο έχει στο χαρακτήρα του τον ταπεινό ο Κύριος. Και αυτή είναι ταπείνωση, να ξέρετε, αδελφοί. Ζήταγε μόνο για τη δόξα του Πατέρα. Δεν ζήταγε τίποτα για τη δόξα τη δικιά του. Και αυτές οι γυναίκες, η Μαρία η Μαγδαληνή και η παρέα της, είχαν αυτά τα δύο χαρακτηριστικά. Είχαν ζήλο για τον νυμφίο και καμία δόξα για αυτούς. Ήτανε οι πλέον τρελές. Όποιος θα τις άκουγε και θα τις έβλεπε, θα λέει καλά, είσαι καλά. Πρώτα απ' όλα δεν ζει ο Κύριος και δεύτερον φυλάσσεται. Άντε για ύπνο. Φτιάξε έναν καφέ να σου περάσει και κάνε τα σχέδιά σου για το μέλλον, γιατί σε λίγο ό,τι έπαθε εκείνος θα πάθουμε κι εμείς. Αυτό ποιοι το λένε? Αυτοί που δεν έχουν κανένα ζήλο για τον Χριστό και αυτοί που, βάλω και τον εαυτό μου μέσα, θέλουμε να σώσουμε το τομάρι μας. Και κάνω τα δικά μου πλάνα τώρα. Η Μαρία όμως δεν είχε αυτή τη σκέψη, αδελφοί. Είχε ένα ζήλο για τον Χριστό και ζητούσε μόνο τη δόξα του Θεού. Γι' αυτό και πήρε τα αρώματα. Και τι είναι τα αρώματά μας, αδελφοί? Είναι η ευχαριστία μας. Κύριε, δεν ξέρω αν θα απαντήσεις. Εγώ σε ευχαριστώ. Κύριε, δεν δέχομαι μόνο τα καλά από σένα. Δέχομαι και τα αρνητικά. Κύριε, πονάω και δεν ξέρω για πόσο ακόμα θα πονάω. Αλλά θέλω να βρω χάρη να σου λέω μόνο ευχαριστώ, Κύριε. Κύριε, δεν έρχομαι για να πάρω τίποτα. Έρχομαι για να σου δώσω την καρδιά μου. Κύριε, και η δικιά μου η καρδιά δεν είναι σαν τη δικιά σου. Η δικιά μου θέλει να με καθαρίσεις, θέλει να με αγιάσεις και θέλει να με αλλάξεις. Αλλά εγώ στη φέρνω, Κύριε. Γιατί από τότε που σε γνώρισα, δεν θέλω καμία άλλη αγάπη στον κόσμο. Έχω φταίξει σε πολλά, Κύριε. Αυτά είναι τα αρώματά μας, η μετάνοιά μας, η επιστροφή μας, η εξομολόγησή μας, το ευχαριστώ μας. Και το να μην περιμένουμε τίποτα ως ανταπόδοση
Γιατί κάναμε μία προσευχή. Γιατί φτάσαμε κοντά Του. Και ο Θεός θα δημιουργήσει τέτοιες καταστάσεις στη ζωή μας, αδελφοί. Και πήγαν εκεί και ακούνε, ποιον ζητάτε? Ποιον ζητάς, Μαρία? Λέει, τον νεκρό Ιησού. Τι να λέει ζητάτε το ζώντα μετά τους νεκρούς? Γιατί ζητάτε εκείνον που ζει ανάμεσα στους νεκρούς? Τι μήνυμα είναι αυτό, αδελφοί? Τι μήνυμα είναι αυτά τα οποία αλλάζουνε και παρηγορούνε? Βλέπετε, αρχίζει το μήνυμα. Ζει Κύριος, Μαρία, ζει Κύριος, Εκκλησία μου. Ζω. Ζω, είμαι ανεστημένος. Είμαι στα δεξιά του Πατέρα μου, εργάζομαι για σένα. Σου φέρνω ειρήνη. Σου φέρνω παρηγοριά, σου φέρνω θεραπεία. Είμαι ζωντανός. Γιατί έχεις θλίψη στην καρδιά σου? Γιατί πέθανα? Δεν μπορώ να ενεργήσω στη ζωή σου? Έκλεισε το αυτί μου? Τυφλώθηκα, κουφάθηκα, το χέρι μου δεν μπορεί να ανοίξει και να σε θεραπεύσει, να σε πιάσει εκεί που βουλιάζεις? Γιατί είσαστε λυπημένοι? Και όταν αναστήθηκε ο Κύριος και πήγε την ίδια μέρα στους μαθητές, μπαίνει μέσα και ενώ ήσαν, λέει, συνηγμένοι δια τον φόβο των Ιουδαίων, λύπη είχε γεμίσει την καρδιά τους. Και μπαίνει μέσα ο άρχον της ειρήνης και τι τους λέει? Η ειρήνη ημίν. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και έτσι πάντοτε συστήνεται ο Κύριος, αδελφοί. Με την ειρήνη Του. Θα σου φέρω ειρήνη. Ήρθα να σε θεραπεύσω. Ήρθα να σε ελευθερώσω. Ήρθα τα μάτια σου, γιατί ο οφθαλμός, λέει, του ανθρώπου, ο λίχνος, είναι ο οφθαλμός σου. Το λιχνάρι που φαίνεται η ζωή σου, η καθαρότητά σου, είναι τα μάτια σου. Σήμερα σε όλο τον κόσμο κοιτάνε το πορτοφόλι τους. Ο Κύριος κοιτάει τα μάτια μας, αδελφοί. Τα μάτια μας πρέπει να βγάζουν, αυτό που βγάζαν και τα μάτια του ανεστημένου ήταν ως φλόξ πυρός. Ως φλόξ πυρός, να βγαίνει φωτιά, να σπιθυρίζουν τα μάτια μας. Πότε? Όχι όταν υπάρχει αμαύρωσης. Η αμαύρωσης ανήκει στο γυράσκον και το γυράσκον είναι πλησίον αφανισμού. Αμαύρωσης είχαν πάθει τα μάτια του Ισαάκ και μπέρδεψε τον Ιακώβ με τον Ισάφ, γιατί δεν είχε όραση. Ο Ιακώβ όμως, στο τέλος της ζωής του, όταν πήγε ο Ιωσήφ, τον Μανασί και τον Εφραήμ να τους ευλογήσει, είχε και αυτός αμαυρωμένους οφθαλμούς. Αλλά αυτός, αδελφοί, η νέα γενιά, είχε μάθει το μάθημά της. Και είχε ζητήσει από το Θεό να του ανοίξει τα μάτια που λέγαμε χτες, του νοός. Και βάζει το δεξί του χέρι πάνω στον μικρότερο γιο του Ιωσήφ και το αριστερό χέρι στο μεγαλύτερο. Και τον πιάνει ο Ιωσήφ και του λέει, όχι μπαμπά, αυτός, λέει, είναι ο μεγαλύτερος. Εκεί να βάλεις το δεξί σου χέρι. Δεν έβλεπε. Δεν έβλεπε με αυτά τα μάτια. Με αυτά που έβλεπε ο Ιωσήφ. Αλλά ο Θεός του είχε ανοίξει τα άλλα μάτια. Και του λέει, όχι, λέει, ο νεότερος γιος θα πάρει την ευλογία. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο νεότερος θα πάρει τα πρωτοτόκια. Και όντως έτσι έκανε ο Ιακώβ. Αμαύρωση οφθαλμών είχε πάθει ο Ηλί, που άφηνε τους γιους του να κάνουν το λαό να συχαίνεται την θυσία στο ναό του Θεού. Και η αμαύρωση έρχεται όταν γερνάμε, αδελφοί. Και δεν είναι κακό να πάθει αμαύρωση αυτά τα μάτια, αλλά το να πάθουν αμαύρωση τα μάτια μέσα μας είναι το πιο επικίνδυνο πράγμα, αδελφοί. Ενώ ο Κύριος θέλει τα μάτια της ψυχής μας να βγάζουν σπινθήρες. Σπινθήρες αγάπης, σπινθήρες ειρήνης, σπινθήρες υγείας, σπινθήρες ελπίδας. Μόνο που θα μπαίνει σε ένα μέρος, να μην χρειάζεται να ανοίξει το στόμα σου. Καταλαβαίνει ο άλλος ότι ήρθε η ειρήνη. Μακάρι ειρηνοποιεί. Αυτός που φέρνει ειρήνη. Ευχαριστούμε τον Θεό.
Αυτός που με την παρουσία του ξέρουν οι υπόλοιποι ότι τώρα εδώ τα πράγματα σοβαρεύουν. Εδώ δεν υπάρχουν χαχαχά, δεν υπάρχουν αστιάκια, δεν υπάρχουν βρισιές, δεν υπάρχουν άλλου είδους κουβέντες. Ξέρετε πόσες φορές έχω καταλάβει ότι έχω βρεθεί κάπου και εξαιτίας της θέσης μου θα ήθελε κάποιος να μάθει κάτι περισσότερο, σαν κουτσομπολιό, από τη Σύνοδο, τα πρεσβυτέρια. Και δεν καταλαβαίνω την πρόθεση του άλλου, που φαίνεται στο πιτσκεφί. Και περιμένει ο άλλος τώρα να με ψαρέψει, να του πω τι. Να του πω τι έγινε, τι είπε αυτός, τι είπε εκείνος, τι είπε το άλλος. Και 1, 2, 3, μετά καταλαβαίνω το άλλος έχει πάρει το μήνυμα. Αυτός δεν μιλάει. Αυτός δεν κουτσομπολεύει. Από αυτόν δεν θα πάρεις κουβέντα. Δεν ξέρω τι ξέρει, μπορεί να ξέρει πολλά, μπορεί να ξέρει λίγα, αλλά αυτό που ξέρει δεν θα μου το μοιραστεί και δεν χάνει το χρόνο άλλος αν είναι έξυπνος. Έχουμε αυτά τα χαρακτηριστικά, αδελφοί. Με το που πάμε σε μια συντροφιά να ξέρει ο άλλος, υπάρχουν μερικοί που με το που κάθονται ανοίγει η γλώσσα και πάει ροδάνι. Δεν χρειάζεται κάποιες ρωτήσεις. Και μπλα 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 και έγινε εκείνο και έγινε το άλλο και πάει το ένα θέμα στο άλλο. Φέρνουμε ειρήνη. Για να φέρεις την ειρήνη, θα χρειαστεί να κάνεις πως δεν άκουσες, θα χρειαστεί να κάνεις πως δεν κατάλαβες, θα χρειαστεί να κάνεις τον τρελό, καμιά φορά, όπως το έκανε ο Δαβίδ. Θα μεταχειριστείς όλους τους τρόπους που θα σου δώσει η άνωθεν σοφία για να μείνει η ειρήνη του Χριστού, αδελφοί. Και όχι το δικό σου το όνομα. Διότι όταν κουβαλάς τον Χριστό, είσαι σαν το γαϊδούρι που τον κουβάλισε μέσα στην Ιερουσαλήμ. Δεν δοξάζανε το γαϊδούρι κανένας. Όλοι δοξάζανε τον Κύριο. Έχουμε το μεγάλο προνόμιο, τα αναγεννημένα παιδιά της Νέας Διαθήκης, να είμαστε Χριστόφοροι, να φέρνουμε το Χριστό, αδελφοί. Τα λόγια μας λίγα. Και η ειρήνη του Χριστού να πλημμυρίζει όπου και να είμαστε. Αμήν, αδελφοί. Κύριος να μας ευλογεί.